Πάω τα 65. Μου λένε έλα τα 75. Πάω τα 75, μου λένε έλα τα 85. Πάω τα 85, μου λένε νεοφέρνης. Πώς δεν πάρω εγώ την κοινωνία να μεγαλώνω τα παιδιά μου και έχουν και εγγόνια πάρα μου λένε και πρέπει εγώ να πάρω την κοινωνία. Και πώς δεν την πάρω εγώ την κοινωνία, άμα δεν πάρω εγώ την κοινωνία, κανένας δεν μπορεί να γίνει μέσα από όλη αυτή την ιστορία που όλοι αυτοί περιμένουν να ζήσουν μέσα από μένα. Γιατί να μην μπορώ να πάρω εγώ μια κένταση, να παρασυντιάζω όλοι εκεί μέσα. Το διάλο δεν αντέχω χοντρούλα μου, δεν αντέχω. Έλα βρε γιαγιά, μη στεναχωριέσαι. Μια χαρά είσαι. Και εσύ μια... τι όμορφο αγόρι που είσαι. Πω τι όμορφα σαρκώδη χείλη. Παναγία μου. Τι όμορφια είναι αυτή, πώς την αντέχει. Έχεις να ακούσει κι άλλα, έλα, δεν είναι. Πώς την αντέχεις αυτή την ώρα. Πάπα Χριστέ μου. Τι γοητευτικός άντρας. Παναγία μου. Με έριξες το χέρι. Έχει και μεγάλη μύτη. Ξέρεις εσύ, όποιος έχει μεγάλη μύτη έχει και μεγάλα ρουθούνια ο άνθρωπος, δεν είναι. Μια χαρά είσαι λεβέντη μου. Να είσαι καλά παιδί μου. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ αγόρι μου να είσαι καλά, να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ λεβέντη μου, ομορφιά μου. Ομορφιά μου να είσαι καλά, να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ να είσαι καλά, να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ. Και να είσαι καλά, να είσαι καλά. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ να είσαι καλά παιδί μου, να είναι καλά, να είναι καλά. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ αλίμονο να είσαι καλά, και εσύ. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Και εσύ, να είσαι καλά λεβέντη μου, να είσαι καλά, όσο μπορεί να είσαι καλά παιδί μου. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Το είπαμε αυτό, να είσαι καλά, το είπαμε, δεν χρειάζεται, το είπαμε αυτό μια φορά, να είσαι καλά, το. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Αγαμίσου μαλάκα. Το είπαμε μία, το είπαμε δύο, το είπαμε τρεις, το διάλο, ας και γαμίσου. Είπαμε μια φορά να είσαι καλά, τελείω. Τελείω, να είσαι καλά, και τώρα να είσαι καλά. Τελείω, και πάμε. Και εσύ να είσαι καλά γιαγιά. Μου πήρε το μουνί μια ώρα να είσαι καλά και να είσαι καλά. Αυτό διάλο μου εδώ πέρα, μου το φούσκωσε. Άμα πια, να είσαι καλά και να είσαι καλά, το διάλο. Τι λες γιαγιά, δεν ακούω. Δεν ακούω, γιατί δεν ακούω. Ακούω. Δεν ακούω το Χριστό μου, δεν έχεις αυτιά, Γιατί δεν έχεις αυτιά, παιδάκι μου, γιατί. Έτσι γεννήθηκα. Με χωρίς αυτιά. Ναι. Το Χριστό μου, το βλατσάρι μου. Ναι, είναι στο θέατρο. Μιλάω στο τηλέφωνο, παιδάκι. Είναι στο θέατρο και... Θα πω όλα μωρή πουτάνα τώρα. Γεννήθηκες με χωρίς αυτιά, είπες. Ναι. Το Χριστό μου, το βλατσάρι μου, γεννήθηκε με χωρίς αυτιά μου. Τι δυστυχία να μην έχεις αυτιά μου, πάπα. Τουλάχιστον βλέπεις καλά με χωρίς αυτιά. Βλέπεις, λεβέντη μου, βλέπεις. Δεν μου λες αγόρι μου όμορφο. Τα 50 σου με χωρίς αυτιά θα βλέπεις. Θα βλέπω. Μπράβο Χριστό μου, μπράβο. Τα 60 σου με χωρίς αυτιά θα βλέπεις. Θα βλέπω. Μπράβο αγόρι μου. Στα 80 σου με χωρίς αυτιά θα βλέπεις.
Άντε, βλέπω, θα βάλω γυαλιά. Και με χωρίς αυτιά που θα τα κρεμάς τα σχέδια σου. Μα τι μου λέει τώρα. Μα σε μένα τα λένε μωρέ. Μα πάει να δουλεύει εμένα, το διάλαμο εκεί. Γιαγιάκα θα πάρεις λουλούδια. Γιατί να πάρω. Γιατί να πάρω. Θα μου φέρουνε. Εμένα οι φίλες μου είναι μες στα λουλούδια όλες. Όλες οι φιλενάδες μου όλες. Έχουν ανθοπολείο. Νεκροταφείο έχουνε, νεκροταφείο. Κάθε μέρα φυτεύουμε και από μία. Ναι. Να γδυθώ. Γιατί? Γιατί έχω ένα πόνο εδώ. Έχω ένα πόνο εδώ. Όλο πόνους έχω, όλο πόνους, εδώ πόνο. Εδώ θέλω να πονέσω όμως. Μήπως αγόρι μου γλυκό, λαχτάρα μου, Τι θέλεις? Λιγώνομαι η πουτάνα. Μήπως ξέρεις αν πήρα Μήπως ξέρεις αν πήρα τα αντισυλληπτικά μου χάπια. Τι να τα κάνεις? Εγώ πιάνω από μακριά. Και το πιάνω, αμέσως πιάνω, βέβαια. Έλα, γιαγιά. Ναι, γιατί μήπως ξέρεις αν τα πήρα τα χάπια μου. Πού να ξέρω, γιαγιά, πήρες τα χάπια σου? Τότε να γλυθώ, αγάπη μου, να γλυθώ. Μα μπροστά. My love you. Ωραία. My love. You speak English? No. No. Mother, I love you. I love you. I love you. I love you. You too. Fuck you, εμένα. Δεν ξέρει αγγλικά, δεν ξέρει. Δεν ξέρει αγγλικά, δεν ξέρει. Θα του κάνω ιδιαίτερα μαθήματα. Τι θες τώρα, γιαγιά? Να γλυθώ, είπα. Δεν γίνεται μπροστά στον κόσμο. Γιατί! Γιατί! White! Γιατί κορμιακό θανατηφόρο, βρε! Είναι και αντικλεπτικό. Γιατί? Γιατί κοιμάμαι γυμνή. Μπαίνει ο κλέφτης μέσα, με βλέπει και φεύγει. Νομίζω ότι με έχουν βγάλει για λαϊκό προσκύνημα ο άνθρωπος. Τώρα που θέλω να σε ρωτήσω κάτι πολύ σοβαρό. Άντε, ρώτα. Και άμα ξέρεις μπορεί να μου απαντήσεις. Άμα δεν ξέρεις, δεν μου απαντάς. Θέλω λοιπόν να σε ρωτήσω, άμα μπορείς εσύ, αυτιά μπορεί να μην έχεις, αλλά από αρχίδια σχέσεις, ρε πόση.